Κύριε Αλεξόπουλε, μια δήλωση. Καλημέρα παιδιά. Ήρθαμε εδώ να συμπαρασταθούμε στους σχολικούς φύλακες. Ως ερετός της τοπικής αυτοδιοίκησης στο Δήμο της Αγίας Παρασκευής θεωρώ ότι οι σχολικοί φύλακες είναι μια μονάδα παραγωγής για τα σχολεία της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Είδαμε άλλωστε στην διαδικασία όταν απολύθηκαν οι σχολικοί φύλακες και εντοπίσαμε πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία τα έχουμε μεταφέρει στον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης καθώς και στον Υπουργό Παιδείας. Όλα αυτά είναι γνωστά. Απαιτούμε εδώ και τώρα κανείς σχολικός φύλακας να μην απολυθεί. Θεωρούμε ότι η κυβέρνηση θα πρέπει να επαναξετάσει το θέμα πάλι από την αρχή. Οι σχολικοί φύλακες είναι οι φύλακες οι οποίοι φυλάνε όχι μόνο τα σχολεία, την δημόσια περιουσία, αλλά και τα παιδιά μας. Απαιτώ προσωπικά από τον Υπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης καθώς και από τον Υπουργό Παιδείας κανείς υπάλληλος σχολικός φύλακας να μην παραιτηθεί. Ευχαριστώ.